Το παρόν podcast δεν αποτελεί προσωπική ιατρική συμβουλή. Γεια σας! Γεια σου, Λέξη. Γεια σας, Γρηγόρη. Καλώς ήρθατε για την επόμενη επεισόδιο. Πώς είσαι σήμερα? Είναι το επόμενο επεισόδιο. Λίγο άρρωστη είμαι σήμερα, αλλά τι να κάνω είναι ότι είναι. Πρέπει να πούμε ότι κάναμε ήδη αυτό το επεισόδιο, αλλά το χάσουμε. Ναι. Κάπου χάθηκε αυτό το επεισόδιο σε ένα corrupted file. Ναι, δυστυχώς. Αλλά εντάξει, ας συνεχίζουμε με TikTok Medicine. Νούμερο 2. Νούμερο 2. Επιτέλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για, αν θυμάσαι, με το κόκκινο φως θεραπεία, red light therapy και το carnivore dieta. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Είστε, δεν θυμάσαι τίποτα? Θυμάμαι αρκετά. Και τα ξέρω αυτά τα δύο θέματα αρκετά. Είμαι αυτής της σχολής. Ναι. Δεν υποστηρίζω και τα δύο. Υποστηρίζω ένα από τα δύο. Ναι, πολύ. Αλλά ξέρω και για τα δύο. Ναι. Εντάξει, θα αρχίσουμε με red light therapy. Πάμε. Τι είναι? Είναι μια θεραπεία που χρησιμοποιεί χαμηλά μήκη κύματος, όπως το υπερήθρο και το έγγυς υπερήθρο φως, για την θεραπεία δερματικών παθήσεων. Σωστό? Σωστό. Θα διορθώσω λίγο τον ορισμό λέγοντας ότι όχι μόνο δερματικών. Ναι. Πολλοί λένε ότι επηρεάζει και το μεταβολισμό, και Ναι. τα μυτοχόνδρια και πολλά άλλα. Ναι. Αλλά για TikTok Medicine είναι μόνο για τα δέρμα. Δεν θα... Η περισσότερη προβολή στο TikTok είναι για το δέρμα. Ναι. Γι' αυτό δεν θα μιλήσουμε για τα άλλα πράγματα που μπορεί να κάνει red light therapy. Τέλειο. Εντάξει. Στο TikTok λένε ότι red light therapy είναι καλό για ρήτιδες, τραχύτητα και πυκνότητα του κοναβολού. Και ξέρεις πώς λειτουργεί η red light therapy? Πιστεύω ότι δημιουργεί κάποιο microstimulation, δηλαδή δίνει ένα κίνητρο στα κύτταρα, δημιουργώντας φλουικά και μία μικροφλεγμονή και κάνοντας τα είτε να αναπλαθούν είτε να πεθάνουν για να βγουν καινούρια καλύτερα. Ναι. Αλλά πιστεύω πολύ ότι έχει να κάνει και με τα μυτοχόνδρια, δηλαδή κάνει το κάθε κύτταρο να είναι πιο καλό στο να παράγει ενέργεια. Ναι. Συμφωνώ με αυτό. Και Αλλά δεν ξέρω τον ακριβή μηχανισμό. ναι, κοίτα, λένε ότι ο λόγος που λειτουργεί είναι επειδή το φως μπορεί να διεγείρει τα κύτταρα του δέρματος που είναι υπεύθυνα για την αναγέννηση, όπως οι ινοβλάστες και τα κερατινοκύτταρα. Και έχει ένα συγκεκριμένο wavelength διαγείας που είναι μεταξύ 600 και 1030 νανόμετρα αυτό. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό γιατί μπορείς πολύ εύκολα να αγοράσεις μια συσκευή Ακριβώς είναι το πρόβλημα. που θα σε κάψει Ακριβώς είναι το ή πρόβλημα. δεν θα κάνει τίποτα, θα είναι ένα Ναι. κόκκινο φωτάκι. Ναι, μόνο ένα κόκκινο ποτάκι χωρίς το σωστό wavelength. Ναι. Ακριβώς είναι το πρόβλημα. Οι περισσότερες εμπορικές μάσκες είναι μεταξύ 633 και 830 και εξαρτάται επίσης από τη ισχύ της συσκευής. Αυτό. Και ναι, μπορούσατε να καταλήξετε με δερματικό εγκάβημα. Και επίσης πολύ επικίνδυνο για τα μάτια. Ναι, Πρέπει ναι. πάντα να έχουμε προστασία στα μάτια. Δεν είναι καθόλου αστείο. Ναι, καθόλου. Και ήταν πολύ εύκολα να βρω έρευνες που υποστηρίζουν τη χρήση της red light therapy
στο πανεπιστήμιο στην δερματολογία για κάποιες παθήσεις. Δηλαδή μας το έλεγαν ακόμα και αυτοί ότι χρησιμοποιούμε. Ναι. Κοίτα, γενικά μας αρέσει πάρα πολύ η red light therapy και εμείς το χρησιμοποιούμε. Ναι, εγώ πιστεύω ότι έχει κέρδη για την υγεία. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά πιστεύω ότι έχει. Έχεις καταλάβει μια διάφορα όταν χρησιμοποιήσεις το red light therapy? Νομίζω ότι κατάλαβα σαν πλασίμπο. Εντάξει. Αλλά δεν το έκανα ποτέ συνεχόμενα για αρκετό καιρό για να ξέρω ότι πραγματικά έκανε κάποια αισθητή διαφορά που μπορούσα να δω με τα μάτια μου. Κατάλαβα. Αλλά πιστεύω ότι κάνει καλά πράγματα γενικότερα στο σώμα. Εντάξει, και τώρα θα πάμε για τα προβλήματα με κόκκινο φως και TikTok medicine. Για πάμε. Όσα είπαμε ήδη, πολλές συσκευές είναι απάτες και δεν μας λένε τι μήκος κύματος χρησιμοποιούν. Δεν είναι επίσης σωστά κατασκευασμένες και προκαλούν εγκάβματα, ενώ μερικές εταιρείες ισχυρίζονται επίσης ότι μπορούν να θεραπεύσουν ορισμένους τύπους καρκίνου που δεν... Απαράδεκτες. Ναι, και δεν είναι την αλήθεια. Ναι, δεν υπάρχει ούτε μία έρευνα που να δείχνει κάτι τέτοιο. Ναι, και ακόμη και αν το λένε στο TikTok ή οπουδήποτε άλλου προμηθευτείτε την συσκευή σας, δεν υπάρχουν επιστημονικά στοιχεία που να αποδείχνουν ότι η θεραπεία με κόκκινο φως θα διορθώσει τον καρκίνο του δέρματος. Πηγαίνετε στο γιατρό σας, είναι η καλύτερη συμβουλή. Ναι. Και πηγαίνετε νωρίς, άμα δείτε κάτι περίεργο στο δέρμα σας. Μην περιμένετε να γίνει πάρα πολύ περίεργο. Ναι, αλλά εξακολουθούν να κάνουν έρευνα και θα είναι ενδιαφέρον να δούμε τι άλλα πράγματα θα το χρησιμοποιήσουμε. Νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον. Με το red light therapy. Και αν πιστεύετε ότι έχετε κάτι σαν καρκίνο, γρήγορα στο γιατρό σας. Ναι, μην ακολουθήσετε το TikTok medicine για αυτά τα σοβαρά πράγματα. Δεν αξίζει. Εντάξει, είσαι έτοιμος για το επόμενο. Πάμε. Είναι το carnivore diet, η δίαιτα των σαρκοφάγων. Πληστικά σαρκοφάγων. Τι είναι? Είναι μια δίαιτα που αποτελείται μόνο από κρέας και ζωικά προϊόντα. Είναι μια περιοριστική δίαιτα. Πάρα πολύ περιοριστική. Και για παράδειγμα δεν μπορείς να λένε ότι είναι ζωικά προϊόντα, αλλά δεν σημαίνει γάλα, αυγά, τύρι. Όχι, ούτε αυτά. Είναι μόνο κρέας. Κρέας και βούτυρο. Δεν ξέρω αν βούτυρο. Ζωικά λίπη, γιατί τους βλέπω που μαγειρεύουν αυτά. Και κάποιοι τρώνε και αυγά. Ναι. Τυρί δεν τρώνε. Όχι. Σίγουρα όχι. Ούτε ψάρι. Ούτε ψάρι, ναι. Τι πιστεύεις, για πες μου εσύ την άποψή σου. Η άποψή μου είναι ότι δεν αξίζει. Δεν συμφωνώ καθόλου με μια δίαιτα που είναι περιοριστική. Καθόλου. Ούτε το carnivore, ούτε το paleo, ούτε το vegan κτλ. Ναι, δεν είναι φυσιολογικό και τίποτα καλά μπορεί να γίνει. Δεν ξέρω πώς να πω. Τίποτα καλό δεν μπορεί να βγει από αυτό. Ακριβώς, θέλω να πω αυτό. Κοίταξε, οποιαδήποτε δίαιτα αποκλεί ολόκληρες ομάδες τροφών είναι λάθος. Δεν μπορείς να αποκλείσεις όλα τα κρέα, όλα τα ψάρια, όλα τα φυτά, όλα τα λιπαρά. Οποιαδήποτε περιοριστική δίαιτα, άμα δεν γίνεται για κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο που έχει είτε αλλεργία σε αυτά εδώ, είτε δυσανεξία, είτε του δημιουργούν πραγματικά πρόβλημα, πιστεύω ότι είναι λάθος. Ολόκληρες κατηγορίες. Γιατί κάποιες συγκεκριμένες βιταμίνες ή μέταλλα που είναι απαραίτητα, μπορείς να τα βρεις
μόνο σε κάποιες άλλες κατηγορίες. Και είναι πολύ συνηθισμένο άνθρωποι που κάνουν carnivore ή кетογονική δίαιτα, μετά από λίγο καιρό να λένε εντάξει, τρώω και λίγα φρούτα και λίγο μέλι. Γιατί πραγματικά μπορεί να είσαι τον πρώτο χρόνο τέλεια. Αλλά συνήθως είσαι τέλεια γιατί κάνοντας αυτή τη διατροφή δεν τρως επεξεργασμένο φαγητό. Αποκλείς μπισκοτάκια, πατατάκια. Ναι, αυτό είναι κάτι που ήθελα να fast πω. food. Ναι, ήταν αν κάνεις μια διέτα, ήθελες ήδη, έχεις δείχνει ήδη ότι θέλεις να κάνεις κάτι για το σώμα σου, για να βελτιώσεις την υγεία σου. Ναι. Κατάλαβες, ναι. Και θέλω να σου πω λίγο την ιστορία της δίαιτας. Ο τύπος που έκανε αυτή τη δίαιτα δημοφιλή ήταν ένα γιατρός που ονομάζεται Sean Baker. Ναι. Τον ξέρεις? Ναι, το ξέρω. Και χρησιμοποίησε πολλές μαρτυρίες για να προωθήσει την ιδέα του, που είναι πρόβλημα, δεν είναι ερεύνες. Αυτό που δεν χρησιμοποίησε ήταν η πραγματική επιστημονική έρευνα και τα αποδείχτικα στοιχεία. Στην πραγματικότητα του ανακλήθηκε η άδεια άσκησης ιατρικού επαγγέλματος επειδή ήταν επικίνδυνος και όταν αυτή αποκαταστάθηκε δεν του επιτράπηκε ποτέ να ασκήσει το ιατρικό επάγγελμα χωρίς αμέση επιβλέψη. Μπορείς να το πιστεύεις? Δηλαδή είναι πάλι resident. Αλλά όχι, είναι χειρότερα. Είναι ουσιαστικά ένας φοιτητής ιατρικής που μπορεί να συνταγογράφει. Και ο Σον αποφάσισε, αυτό είναι τόσο καλό, εντάξει. Σον αποφάσισε επίσης να δημοσιεύσει τις ενθολογικές του εξετάσεις μία φορά για να δείξει πόσο σπουδαία ήταν η carnivore diet. Η χολεστερόλη του ήταν ψηλά. Ναι, ήταν πολύ υψηλότερη από το μέγιστο εύρος και η τεστοστερόνη του ήταν ασυνήθιστα χαμηλή. Ναι, είναι λίγο περίεργο. Γιατί η τεστοστερόνη προέρχεται από την χολεστερόλη. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι λόγοι. Δεν μεταφράζεται ένα προς ένα. Είναι εκατοντάδες παράγοντες που επηρεάζουν την τεστοστερόνη. Ναι, τώρα και δεν είναι με cause and effect. Ναι. Ακόμα και να έχεις υψηλή τεστοστερόνη, δεν σημαίνει ότι αυτή μπορεί να χρησιμοποιήσει ο οργανισμός. Γιατί άμα κάποιος ενδιαφέρεται μπορούμε να πάμε πιο βαθιά. Υπάρχει στο αίμα μας μία πρωτεΐνη που λέγεται steroid hormone binding globulin, η οποία όταν είναι υψηλά δεν αφήνει την τεστοστερόνη να πάει στους υποδοχείς και να λειτουργήσει. Είναι συνέχεια κολλημένη εκεί. Και η carnivore diet ανεβάζει αυτή την πρωτεΐνη. Οι υδατάνθρακες κατεβάζουν αυτή την πρωτεΐνη. Είναι πολύ πιο πολύπλοκο από όσο μπορεί να φανταστεί κάποιος. Οπότε αυτός εδώ ανέβασε τις εξετάσεις του για να δείξει πόσο καλή είναι η δίαιτα και τον είπανε ρε φίλε χάλια είσαι. Ναι, λάθος ήταν. Πιστεύω κάποιος που μπορεί να σκεφτεί λίγο θα δει αυτό και θα καταλάβει αμέσως ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτή την δίαιτα. Θέλω απλώς να πω ότι ήταν πολύ δύσκολο να βρω μελετές. Έρευνα δεν υπάρχει, δεν έχουμε πολλά. Βρήκα μια βιβλιογραφική ανασκοπήση η οποία έδειξε ότι ο κίνδυνος για όλα τα καρδιοαγιακά νοσήματα αυξάνεται όταν τρώει κανείς διατροφή με βάση τα ζώα. Έχω τις ενστάσεις μου γι' αυτό. Και πολλοί άνθρωποι θέλουν επίσης να χρησιμοποιήσουν την έρευνα για την κετογενική δίαιτα,
ως ένας τρόπος για να δικαιολογήσουν την carnivore diet. Αυτό δεν δουλεύει καθόλου. Όχι, και δεν δουλεύει για πολλούς λόγους. Ναι, δεν είναι. Το πρώτο λόγο είναι ότι δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι την ίδια δίαιτα. Τουλάχιστον ketogenic diet έχει φρούτα μέσα. Απλά στην έρευνα νομίζω ότι πολλές φορές λένε δίαιτα κετογονική, την οποία συνήθως τη χαρακτηρίζουν στην έρευνα very low carbohydrate diet. Και άμα πας να διαβάσεις το study design, είναι 20% carbohydrate. Αυτό δεν είναι κετογονική δίαιτα. Δεν μπορείς να πεις την κέτωση. Και πάρα πολλοί άνθρωποι που λένε ότι κάνουν κετογονική δίαιτα δεν είναι σε κέτωση σχεδόν ποτέ. Ναι. Απλά τρώνε λίγους υδατάνθρακες. Και θα εκπλαγούν πολλοί άνθρωποι άμα πραγματικά πάρουν sticks που δείχνουν την κέτωση στα ούρα, πάνε να φάνε ένα κουνουπίδι και μετά πάνε να δούνε άμα είναι στην κέτωση ή όχι ακόμα. Γιατί είναι πολύ εύκολο να βγεις από την κέτωση. Δεν το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Γι' αυτό πιστεύω ότι να είσαι σε κέτωση για κάποια διαστήματα είναι ίσως και πολύ καλό για τον οργανισμό. Αλλά για παράδειγμα είναι το διάστημα όταν έχεις αθληθεί και αργείς να φας για λίγο. Ή όταν κοιμάσαι 8 ώρες και αργείς να φας πρωινό. Να είσαι συνέχεια σε κέτωση, κατά την άποψή μου, δεν είναι σωστό. Εκτός και αν έχεις συγκεκριμένες αρρώστιες που έχουν αποδειχθεί ότι βοηθάει. Κάτι άλλο που βρήκα είναι ότι κάποιες πιλωτικές μελετές δείχνουν ότι οι άνθρωποι ασθένονταν καλύτερα στην αρχή, όπως είπαμε πριν, αλλά αυτό μπορεί ακριβώς να οφείλεται σε άλλους λόγους, όπως το να δίνουν μεγαλύτερη προσοχή στην υγεία τους νομικών. Κάτι άλλο είναι η υψηλή περιεκτικότητα. Πες το, εσύ. Θες να το διαβάσω εγώ? Ναι. Η υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη δεν αποτελεί πρόβλημα για τους υγιείς ανθρώπους. Αλλά σε άτομα που δεν έχουν πλήρη υγεία ή άτομα με νεφρική νόσο σχετίζεται με μεταβολικές επιπλοκές. Οπότε αν αποφασίσετε αν θα ακολουθήσετε μία δίαιτα για απώλεια βάρους ή για άλλους λόγους υγείας, συμβουλευτείτε τον γιατρό σας για το πώς αυτό μπορεί να σας επηρεάσει. Ακριβώς. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Είπες στο τσάι μου. Λίγο. Είναι πολύ ωραίο τσάι. Τσάι του βουνού. Ναι. Εντάξει, φτάσαμε στο τέλος. Πολύ ωραίο το podcast σου. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Ελπίζουμε να διασκεδάσετε σήμερα. Και νομίζω ότι πρέπει να ψάξεις για τα καινούργια TikTok medicine trends. Είμαι σίγουρη ότι υπάρχει. Για το επόμενο. Και είναι πολύ λάσκα εσύ. Ωραίο είναι, ναι. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν we didn't say about the Sleepy Girl mocktail. Νομίζω ότι δεν είπαμε, ναι. Εντάξει, δοκιμάσαμε το Sleepy Girl mocktail. Να ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό να διαλέξετε μία σκόνη μαγνήσιο που έχει ουδέτερη γεύση. Το δικό μας κόκτελ ήταν απέσιο. Ήταν μοβ και έγινε μπλε. Πολύ ενδιαφέρον πείραμα. Όχι πολύ νόστιμο Sleepy Girl cocktail. Γι' αυτό το μαγνήσιο που θα πάρετε να ξέρετε τι γεύση έχει. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια!